Σήμερα είναι η τελευταία ομιλία που θα σας κάνω εγώ τουλάχιστον. Αύριο ενασχολείται ή μεθαύριο. Αύριο φέτο. Άρα είναι η τελευταία ημέρα σήμερα. Είναι η τελευταία ημέρα. Περάσαμε τόσες ημέρες κοντά μας. Αυτές οι ημέρες που περνάει κανείς σε μία κατασκήνωση, χριστιανική όμως κατασκήνωση, αφήνει σημάδια στην ψυχή του. Αφήνει σημάδια στην ψυχή του μέσα. Και αυτά τα σημάδια μένουν ανεξίτηλα. Ταξίδευα τις προάλλες για το διδημότυχο με αεροπλάνο. Και πηγαίνοντας με το αεροπλάνο, βλέπω ένα ρωσινοδό μέσα, η οποία έρχεται, μου φυλάει το χέρι, μια κοπέλα 30 πρώτων, 35, μου λέει, ευλογείτε πατέρα με φτάρι. Λέω, την ευχή του Χριστού να έχεις, παιδάκι. Μη τι θέλετε να σας κεράσει. Λέω, μια κοκακόλα που φέρθω. Μου έφερε ένα ποτηράκι που δίνουμε στα αεροπλάνα. Μετά που ξαναπέδωνε, μου λέει, τι κάνει ο πατήρ Αυγουστίνος. Έλα, Χριστέ και Απόστολε. Με ρωτάει ο αεροσυνοδός, τι κάνει ο πατήρ Αυγουστίνος. Λέω, καλά είναι, παιδάκι. Μου λέει, ο πατήρ Νεκτάριος ο μικρός. Κύριε, λέει, σου λέει. Καλά είναι και κύριος, αλλά λέω, πού τους ξέρεις εσύ. Τι λέτε, μου λέει, καλά. 10 χρόνια ακόμα στην κατασκήνωση μικρή. Σας ξεχνάμε, μου λέει. Το ποια είσαι. Και μου είπε το όνομά της, φυσικά. Λοιπόν, όταν γύρισα, ρώτησα τον πάτερ Αυγουστίνο και πράγματι τη βρήκαμε στα ονόματα που έχουμε. Κρατάμε τις δηλώσεις σας. Βρήκαμε το όνομά της μέσα. Και αν υπολογίσετε ότι έχουν περάσει, φέτος κλείνουμε 25 χρόνια κατασκηνώσεως. Κλείνουμε το 1 τέταρτο του αιώνα. 25 χρόνια κατασκηνώσεως. Σκεφτείτε πόσες χιλιάδες παιδιά έχουν περάσει, αν υπολογίσετε, ότι ανά 50-60 παιδιά κάθε περίοδος αλλάζει. Σκεφτείτε πόσες χιλιάδες παιδιά έχουν περάσει από αυτό το χώρο. Και αυτά μέσα τους δεν ξεχνάνε αυτά τα οποία τους λέγανε. Δεν πάβουν να μας αγαπάνε, δεν πάβουν να μας θυμούνται και ούτε κι εμείς. Και γι' αυτό κρατάμε και τα ονόματα, τους κρατάμε όλους για να τους θυμούμεθα, να προσευχόμαστε. Έτσι λοιπόν, από αυτά περάσατε και εσείς τώρα μέσα. Και γι' αυτό παλιά μαθαίναμε, δεν ξέρω αν το μάθετε εσείς εδώ τώρα, ένα τραγούδι που έλεγε «Κατασκήνωση είσαι Άγιος Σταθμός, στη φωλιά σου με συνάντησος». Το μάθατε? Ναι. Αυτό ακριβώς το τραγούδι είναι ένα σταθμός στη ζωή μας η κατασκήνωση. Ένα σταθμός που μπορεί να μιλήσει πολύ δυνατά μέσα στην ψυχή μας ο Χριστός. Και γι' αυτό τι λέμε Γαλιλαία, διότι στη Γαλιλαία έγινε, η Γαλιλαία είναι σταθμός στη ζωή των 12 Αποστόλων. Είναι ο τόπος που γνώρισαν τον Χριστό. Είναι εκεί που συναντήθηκαν με τον Χριστό. Εκεί στη Γαλιλαία, στη ύμνη της Γαλιλαίας κοντά, η ύμνη της Γενισαρέτ, όπως λέγεται διαφορετικά, η ύμνη της Τιβεριάδος, από το Τιβέριο. Σε αυτή λοιπόν τη ύμνη, την οποία αγαπούσε πολύ ο Χριστός, εκεί γνώρισε τους μαθητές του και από τότε η γνωριμία τους έμεινε στον αιώνα.
Έτσι και η κατασκήνωση την ονομάζουμε Γαλιλαία. Για να γίνει σταθμός γνωριμίας της ψυχής σας με τον Χριστό. Γιατί από ό,τι είδατε και έχει επιτυχία μια κατασκήνωση, δεν είναι κατασκήνωση το να πας και να παίξεις μόνο. Γιατί μπορεί να πας και στις κατασκήνωσεις ή σε άλλες κατασκηνώσεις κοσμικές και να αμαρτήσεις κιόλας. Όπως έλεγα σε κάποια παιδιά. Να κάνεις και αμαρτίες κιόλας μέσα. Σε κοσμικές κατασκηνώσεις. Των δήμων και τα λοιπά. Αστυνομίας και ούτω καθεξής. Η χριστιανική κατασκήνωση διαφέρει διότι σου δείχνει ένα δρόμο. Σου δείχνει ποιος είναι ο δρόμος που αν ακολουθήσεις το θέλημα του Θεού θα ευλογηθείς. Θα ευλογηθείς όπως ευλογήθηκε και ο Ιωσήφ. Την είδατε την ταινία. Ο Ιωσήφ ο Πάγκαλος. Έτσι θα ευλογήσει και εσένα ο Θεός. Αυτός που κάνει το θέλημα του Θεού και εφαρμόζει στη ζωή του το θέλημα του Θεού μπορεί να περάσει από περιπέτειες. Όπως πέρασε πολλές περιπέτειες ο Ιωσήφ, τη θυμάστε την ταινία. Πολλές περιπέτειες πέρασε ο Ιωσήφ. Όμως ήταν ο ευλογημένος από το Θεό. Και έφτασε τόσο ψηλά επάνω. Να κυβερνάει ολόκληρη την Αίγυπτο μετά από τον Φαραώ. Είναι πολύ ουσιώδη λοιπόν αυτό το οποίο σας δείχνουμε εμείς. Το δρόμο προς τον Θεό. Σε εσάς φυσικά επαφήνεται εάν θα τον ακολουθήσετε. Γιατί ο άνθρωπος είναι ελεύθερος. Ο άνθρωπος που σας είπα από τον χριστιανισμό είναι ελεύθερος. Από τον βουδισμό δεν είναι. Από τον μουσουλμανισμό δεν είναι. Γιατί άμα δεν κάτσεις καλά σου κόβουν το κεφάλι. Ο Χριστός είπε όμως αν θέλεις ακολούθησέ με. Είναι δικαίωμά σου φεύγοντας από εδώ να πάρεις ένα σφουγγάρι και ό,τι εμείς γράψαμε στον πίνακα της ψυχής σου, αυτό που γράψαμε να πάρεις ένα σφουγγάρι και να το σβήσεις. Πρέπει σου. Στο δικό σου χέρι είναι να σβήσεις αυτό που εμείς γράψαμε. Αλλά και στο δικό σου χέρι είναι να αποθηκεύσεις τη μνήμη του κομπιούτερ σου. Στη μνήμη της ψυχής σου. Τα λόγια τα οποία σου είπαμε. Και από εκεί και πέρα να βαδίζεις και να χορεύεσαι στη ζωή σου σύμφωνα με το θέλημα του Θεού. Πώς ανεξαρτάται. Θέλεις να κάνεις το θέλημα του Θεού ή θέλεις να κάνεις το δικό σου. Φυσικά αυτός θα κάνει το θέλημα του Θεού. Θα πρέπει να ξέρετε ότι όπως και ο Ιωσήφ, δεν είναι εύκολο. Τον είδατε εκεί μέσα στην πισίνα που έκανε μπάνιο, που πήγε και τον χάιδευε, που πήγε και τον χάιδευε η γυναίκα του στρατηγού. Το είδατε, η πεντεφρή γυναίκα. Τον είδατε πως προσπαθούσε να τον βάλει να κάνει αμαρτία. Εκείνος όμως τι είπε, εγώ λέει, να αμαρτήσω ενώπιον του Θεού, είχε μες στη συνείδησή του και μες στην ψυχή του τον Θεό και τον είδατε πως έφυγε. Αντιστάθηκε. Θα μπορούσε να κάνει το θέλημά του. Προτίμησε να βρεθεί στη φυλακή, να συκοφαντηθεί, να υβριστεί, να κλειστεί στη φυλακή, παρά να αμαρτήσει. Γιατί αν είχε αμαρτήσει θα ήταν μια χαρά, δεν θα είχε συμβεί τίποτα. Θα τα είχε φτιάξει με τη γυναίκα του Πετεφρή. Μια χαρά θα ήταν, καλά θα πέναγε μες στο παλάτι. Ενώ ξαφνικά βρέθηκε μέσα στη φυλακή. Ξαφνικά βρέθηκε μέσα στη φυλακή. Όμως ο Θεός δεν τον άφησε. Γιατί είπα, περνάει ο Χριστιανός, έχει δυσκολίες. Δεν είναι εύκολο έξω σε αυτή τη ζωή που θα βγείτε τώρα, ωραία είναι μες στην κατασκήνωση εδώ, όπως ωραία είναι και στο μοναστήρι. Δεν σου δίνονται εύκολα ευκαιρίες να αμαρτήσεις. Δεν είναι εύκολο μέσα στο μοναστήρι να αμαρτήσεις. Δεν σου δίνονται οι ευκαιρίες αυτές.
γιατί είναι η χάρις του Θεού, προσέχεις, ενώ απ' έξω, όταν είσαι, οι πειρασμοί είναι ο ένας πίσω από τον, από τον άλλο. Πάντα γλιτώσεις από τη μια παγίδα, πέφτεις στην άλλη. Έλεγε ο Μέγας Αντώνιος, που ήταν ο πρώτος μοναχός και ασκητής της ερήμου. Ξέρετε τι έλεγε ο Μέγας Αντώνιος? Θεέ μου, λέει, Θεέ μου, Θεέ μου, Θεέ μου, βλέπω, λέει, τις παγίδες του διαβόλου ανοιγμένες στους δρόμους που περπατούν οι άνθρωποι. Έβλεπε οι παγίδες. Δεν ξέρω αν είσαι μικροί εσείς, αν φτιάχνετε παγίδες. Φτιάχνετε? Εμείς μικροί φτιάχναμε παγίδες. Χωρίς να ξέρουμε τι κίνδυνο. Τι κίνδυνος υπάρχει. Χωρίς να το ξέρουμε. Τι κίνδυνος υπάρχει. Υπάρχει μεγάλος κίνδυνος. Διότι όπως περπατάς από την παγίδα, εκεί που περπατάς, πέφτεις μέσα και πέφτει κάτω ο άνθρωπος. Και εμείς σαν μικρά παιδάκια γελάγαμε που τον βλέπανε και έπεφτε. Χωρίς να σκεφτούμε ότι μπορεί να σπάσει καμιά μέση, χωρίς να σκεφτούμε ότι μπορεί να σπάσει κανένα πόδι και να τρέχει ο άνθρωπος στα νοσοκομεία και να μείνει παράλληπτος. Και να είμαστε εμείς η αιτία του κακού. Ευτυχώς δεν έπαθε ποτέ κανένας τίποτα. Αλλά και σκεφτείτε να έχει πάθει. Έτσι λοιπόν τώρα ο Μέγας Αντώνιος βλέπει τον δρόμο που περπατάει ο άνθρωπος, όλο λακκούβες, παγίδες, παγίδες, παγίδες. Και δεν θέλουνε, πώς δεν θα πέσουν μέσα εκεί οι άνθρωποι. Θα πάει να γλιτώσει, λέει, δεν θα πέσει το άλλο του πόδι. Θα πέσει μέσα. Με τόσες πολλές. Ποιος θα γλιτώσει από αυτές τις παγίδες του διαβόλου? Και ακούγεται φωνή αγγέλου που του λέει, μόνο αυτός που έχει ταπείνωση μες στην ψυχή του και δεν κάνει το δικό του, αλλά κάνει το θέλημα του, και μόνο αυτός θα περάσει τις παγίδες. Είναι καλή ώρα σαν να λέμε σήμερα που υπάρχουν οι νάρκες, γιατί τότε δεν υπήρχαν, σαν να έχεις πέσει ένα ναρκοπαίδιο μέσα και να λες τώρα, Παναγία μου, πού θα περπατήσω και θα πατήσω. Θα πατήσω σε νάρκη ή όχι. Ποιος θα γλιτώσει από ένα ναρκοπαίδιο? Και άγγελος Κυρίου λέει, μόνον ο ταπεινός στην καρδία. Αυτός που δεν θέλει να γίνει το δικό του, αλλά θέλει να γίνεται το θέλημα του Θεού στη ζωή του. Αυτός μπορεί να περάσει από το ναρκοπαίδιο. Από τη μία πλευρά στην άλλη χωρίς να πάρει τίποτα. Και αυτά τα ναρκοπαίδια είναι οι πειρασμοί που υπάρχουν έξω. Μην μου πείτε ότι δεν είναι πειρασμοί όταν είναι Τετάρτη και Παρασκευή ή τώρα θα έρθει η νηστεία του 15 Αύγουστου και καίει ο ήλιος έξω και είναι νηστεία, είναι Τετάρτη Παρασκευή και εγώ τρώνε οι φίλοι μου ένα παγωτό και εγώ λέω τώρα, το φάω να μην το φάω. Τι λέει το θέλημα του Θεού? Όχι, να μην το φας. Είναι Τετάρτη, είναι Παρασκευή σήμερα. Αν κάνω το δικό μου αμάρτησα. Θα κάνω το θέλημα του Θεού ή θα πέσω στην παγίδα? Γιατί ήδη ο διάβολος μου έχει βάλει μια παγίδα. Ενώ καίει ο ήλιος, είμαι καταϊδρωμένος, οι φίλοι μου τρώνε παγωτό. Θα φάω παγωτό ή θα πάρω ένα αναψυκτικό? Πρέπει να πάρω αναψυκτικό. Πρέπει να πάρω κάτι το οποίο δεν θα αμαρτήσω. Πολλές τέτοιες παγίδες. Γιατί δεν είναι μόνο η νηστεία, καταλαβαίνετε. Λένε οι φίλοι μου βρώμικα ανέκδοτα. Εσχρά ανέκδοτα. Με υπονοούμενα, σεξουαλικά ανέκδοτα. Εγώ πρέπει να κάτσω να τα ακούσω. Πρέπει να συμμετέχω σε αυτή την κουβέντα. Ή πρέπει να κάνω αυτό που θέλει ο λόγος του Θεού. Ότι εγώ να μην συμμετέχω σε τέτοιες κουβέντες. Πρέπει να φύγω. Πώς θα φύγω που είναι φίλοι μου? Πώς θα τα πατήσω και δεν θα πέσω μέσα στη λακκούβα?
Και δεν είναι μόνο να αυτό κάνει. Δείχνει τηλεόραση κάτι βρώμικο και άσχημο. Ή ένα DVD. Ή μου στέλνει στο τηλέφωνο μου, στο κινητό. Ένα μήνυμα ο άλλος με βρώμικες εικόνες, γυμνά. Εγώ τι κάνω. Το κοιτάω ή το διαγράφω αμέσως. Τι θέλει ο Θεός. Να μην το δω. Ο Θεός δεν θέλει να το δω. Θέλει να το διαγράψω αμέσως. Θα κάνω το δικό μου ή το θέλημα του Θεού. Έρχεται ο άλλος με το τσιγάρο και με βάζει άλλον πειρασμό. Πειρασμοί! Ο ένας πίσω από τον άλλον έξω. Εμείς δόξα τω Θεώ, μέσα εδώ στο μοναστήρι, ας φυλάει η χάρη του Θεού, δεν έχουμε αυτούς τους πειρασμούς. Δεν έχουμε αυτούς τους πειρασμούς. Έξω όμως ο άνθρωπος έχει πάρα πολλούς πειρασμούς. Πώς θα γλιτώσετε λοιπόν παιδιά από όλους αυτούς τους πειρασμούς? Μόνον αυτός που θα βγάλει το δικό του το θέλημα, δεν θα κάνει αυτό που θέλει, αλλά θα κάνει το θέλημα του Θεού. Μόνον αυτός. Αυτός ο οποίος θα κάνει το θέλημα του Θεού, μόνον αυτός θα μπορέσει να ξεπεράσει τον αρκοπαίδιο και τις παγίδες του διαβόλου. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι εδώ μέσα είστε τρόπο την να λίγο προστατευμένοι. Τρόπο την να πήρατε μία γεύση του θελήματος του Θεού. Πώς ζουν οι άνθρωποι που είναι κοντά στο Θεό. Από μένα τώρα εξαρτάται. Θα ζήσω κοντά στο Θεό ή θα ζήσω μακριά από το Θεό. Και γιατί το λέω αυτό? Γιατί έχω κι άλλο πειρασμό. Ποιο πειρασμό μπορεί να μου τύχει? Έλα που η μητέρα μου ή ο πατέρας μου μπορεί να μην νηστεύει Τετάρτη και Παρασκευή, το σπίτι μου να μην νηστεύει. Να μην έχουν μάθει οι γονείς μου να νηστεύουν. Αυτό που έμαθα εγώ και που είναι το θέλημα του Θεού, μπορεί οι γονείς μου να μην το έχουν μάθει. Τι θα κάνω? Και άλλος πειρασμός. Υπάρχει καμπάνη, είναι η Κυριακή. Εγώ ξέρω ότι πρέπει να πάω να εκκλησιαστώ. Πρέπει να πάω στο σπίτι του Χριστού μου. Να καλεί ο Χριστός μου. Υπάρχει καμπάνα. Εμένα καλεί. Και οι γονείς μου μπορεί να μην έχουν μάθει να πηγαίνουν το πρωί η εκκλησία. Τι θα κάνω εγώ? Πώς θα αντιμετωπίσω αυτό το πειρασμό? Πώς θα το αντιμετωπίσω? Οι γονείς μου μπορεί να θέλουν την Κυριακή το πρωί να πάμε για μπάνιο, να πάνε ένα ταξίδι. Και θα αφήσω εγώ τον Χριστό μου μόνο του μέσα στην εκκλησία για να πάω ταξίδι. Το καταλαβαίνετε πόσοι πειρασμοί υπάρχουν. Τι θα κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Χωρίς να τσακωθούμε με τους γονείς, γιατί πρέπει πάντοτε να σεβόμαστε τους γονείς. Ο γονιός και λάθος να είναι, πρέπει να τον σέβομαι, δεν θα τον βρίσω. Αλλά θα ξέρω μέσα μου ότι εγώ πρέπει να κάνω το θέλημα του Θεού. Και πρέπει να βρω τρόπο, με ήρεμο τρόπο, με ησυχία, χωρίς να έρθω κόντρα, σκληρή κόντρα, πώς θα πετύχω να γίνει το θέλημα του Θεού. Και πώς σιγά σιγά και αυτούς θα τους φέρω κοντά στο Θεό. Να γνωρίσουν και αυτοί τον Θεό. Και δεν θα πάω να τους κάνω το δάσκαλο, γιατί ο γονιός δεν δέχεται εύκολα από το παιδί του να του κάνει μαθήματα. Είναι εύκολο το παιδί να πάει να κάνει στον μπαμπά και στη μαμά μάθημα. Δεν είναι εύκολο. Άντε παιδάκι μου θα του πει, κάνε συνάχνη. Θα μου πεις εμένα τι να κάνω. Εκεί φυσικά κρύβεται ένας εγωισμός του γονιού. Πώς λέει τώρα το παιδί μου, θα μου κάνει μάθημα. Κάνει το γονιό ένας εγωισμός. Κάνει το παιδί ένας εγωισμός.
Κογόνιο, και εδώ πέρα πρέπει να το προσέξουμε πώς θα το χειριστούμε το φέτος. Πάλι εμείς με ταπείνωση. Θα πρέπει να το λέμε ότι άκουσα εκεί που ήμουν πατέρα ή μητέρα και είπαν αυτό το πράγμα. Καλό δεν θα ήτανε και εμείς σιγά σιγά να το εφαρμόσουμε. Όχι, μάνα αυτό είναι το σωστό και αυτό πρέπει να κάνουμε. Άμα πεις τη μάνα σου και στον πατέρα σου, έτσι τσακώθηκε σε λίγο. Σας πει αντιπεράκι μου κάτι στην πάτη σου. Και άμα σε ξαναστείλω, εγώ θα σου πω, ήρθες εδώ πέρα να μου κάνεις και τον έξυπνο, έμαθες πέντε πράγματα εκεί και ήρθες τώρα στο σπίτι να μου κάνεις και τον έξυπνο. Και θα σου πει άλλη φορά δεν έχεις να πας. Πουθενά. Άρα χρειάζεται, πώς θα φύγω και αυτό το πειρασμό. Πολύ πειρασμό. Γιατί πρέπει τους γονείς, όπως είπα, να τους θυμούμε τι είμαι τον πατέρα σου και την μητέρα σου. Μπορεί οι γονείς μας να μην είχαν αυτή την ευκαιρία που είχατε εσείς. Αυτό είναι μια ευλογία που έχετε εσείς. Που σας έστειλαν εδώ οι γονείς σας. Και δεν πρέπει να το ξεχνάτε ότι οι γονείς σας σας έστειλαν. Ίσως αυτοί δεν είχαν πάει ποτέ τους. Σε μια χριστιανική κατασκήνωση για να μάθουν πέντε πράγματα. Ίσως δεν μπόρεσαν να πάνε και σχολείο. Ίσως η κατάσταση της ζωής τους έφερε έτσι που δουλεύουν οι άνθρωποι και δεν προλαβαίνουν πολλά πράγματα. Δεν είναι άθεοι και άπιστοι δηλαδή, αλλά δεν προλαβαίνουν. Αλλά δεν μπορώ να τους υποτιμήσω τους γονείς μου. Θα πρέπει να τους δείξω με όλο το σεβασμό και με τον καλό τον τρόπο ποια είναι η αλήθεια. Και σιγά σιγά, γιατί εγώ είμαι παιδί ακόμα. Και δεν πρέπει να μου κλωτσίσουν οι γονείς. Αλλά εγώ πρέπει μέσα μου να ξέρω ότι πρέπει να γίνει αυτό που θέλει ο Θεός. Αυτό που θέλει ο Θεός. Έτσι λοιπόν, έξω στην κοινωνία υπάρχουν πάρα πολλοί πειρασμοί. Ποιος θα τους νικήσει αυτούς τους πειρασμούς? Ποιος θα μπορέσει να τους ξεπεράσει τους πειρασμούς? Μόνον αυτός που έχει ταπεινή καρδιά. Και έχει αποφασίσει ότι από εδώ και πέρα δεν θα κάνει το θέλημα το δικό του, αλλά το θέλημα του Θεού. Αυτός βγαίνει νικητής. Αυτός βγαίνει νικητής. Γιατί το λέει η Αγία Γραφή. Ο υψών εαυτών ταπεινωθήσεται. Ο δε ταπεινών εαυτών υψωθήσεται. Δηλαδή, αυτός ο οποίος υψώνει μόνος του τον εαυτό του και λέει εγώ ξέρω εκείνο, εγώ το άλλο, εγώ το άλλο. Ξέρεις εγώ ποιος είμαι, ξέρεις τον πατέρα μου, ξέρεις την ειδική μου, ξέρεις ποιος είμαι εγώ. Αυτός ο οποίος θα υψώσει τον εαυτό του, αυτόν λέει θα τον ταπεινώσει ο Θεός. Και αυτός που θα λέει δεν είμαι τίποτα, θα ταπεινώνει τον εαυτό του από μόνος του και θα λέει δεν είμαι τίποτα, εγώ δεν ξέρω τίποτα. Αυτός που θα ταπεινώνει τον εαυτό του, αυτόν ο Θεός θα τον ανταμείψει και θα τον υψώνει. Άρα η ταπεινοφροσύνη ανταμείβεται. Πολλοί λοιπόν οι πειρασμοί έξω. Και τώρα, φεύγοντας και αποχαιρετώντας, θα σας πω ότι είστε σαν τα περιστέρια. Υπάρχουν κάτι περιστέρια που είναι ταχυδρόμοι. Τα γνωρίζετε? Πρέπει να γίνετε περιστέρια ταχυδρόμοι του Χριστού. Περιστέρια ταχυδρόμοι του Χριστού. Δηλαδή το μήνυμα που πήρατε μέσα από εδώ, το ξέρετε φιλέον ποιο είναι. Αύριο ανοίγετε τα φτερά σας και φεύγετε. Άλλος για Πάτρα, άλλος για Γρήμιο, άλλος για Αθήνα, άλλος για από εδώ, άλλος για από εκεί. Ανοίγετε τα φτερά σας και φεύγετε.
και μεταφέρετε όπου πάτε το μήνυμα του Χριστού. Αυτό να μεταφέρετε όπου πάτε. Το μήνυμα του Χριστού να μεταφέρετε εκεί που πάτε. Προσέξτε γιατί έχετε πειρασμούς. Το Περιστέρι όταν πετάει, ξέρετε από τι κινδυνεύει. Ο Αετός. Τον Αετό. Να περάσει το κεράκι, να περάσει ο Αετός, να περάσει το κοράκι και να το φάει. Κινδυνεύει και από τους κυνηγούς, οι οποίοι πυροβολούν. Αυτός είναι ο δαίμονας. Το κοράκι, ο Αετός, ο κυνηγός, είναι ο δαίμονας που θα κοιτάξει με τα νύχια του. Ή με τα σκάλια του ο κυνηγός θα σε χτυπήσει ο διάβολος. Και θα σε ρίξει νεκρό κάτω για να σε πάρει και να σε φάει ο διάβολος. Προσέξτε λοιπόν τους πειρασμούς. Γίνεται περιστέρια που θα φύγετε από εδώ και θα πετάξετε να μεταφέρετε το μήνυμα του Χριστού. Και το περιστέρι φεύγει, αλλά ξαναγυρίζει στον τόπο. Να μην ξεχάσετε ποτέ τη Γαλιλαία. Τη Γαλιλαία που πρέπει να είναι πλέον σταθμός της ζωής σας. Που πρέπει να είναι πλέον σταθμός της ζωής σας. Γαλιλαία, είσαι άγριος σταθμός, στη φωλιά σου με συνάντησε ο Χριστός και ανοίχτηκε για μέ ο ουρανός. Αμήν. Να είστε καλά. Στην Γαλιλαία σαν κηδί.